Κοιμούνται. Δεν μιλάνε με τίποτα. Τίποτα, παιδιά, με τίποτα όμως μιλάμε. Για να δούμε αυτή. Νάτι. Ω, κοιμήσου. Το πιστεύω, παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεν παίζει το πράγμα. Πρρρρ. Γεωργία. Κοιμάσαι. Νιστάζεις. Αυτή τραβάω. Αυτή ψόφισε τελείως, πάει. Ελένη. Ξύπνα λίγο, έχεις κοιμηθεί πιο πολύ από όλες. Ελένη. Μωρή. Μη κοιμάσαι. Μωρή. Έλα. Δεν κοιμάμαι. Κοιμάσαι, τι δεν κοιμάμαι, μωρή. Μισή ώρα έχεις ξεραστεί. Σοβαρά μιλάς. Ναι. Σοβαρά, κοιμήθηκες μισή ώρα. Ξέρω εγώ κανένα τέταρτο. Και εσύ βγάζεις ένα τέταρτο. Όχι, τώρα άνοιξα. Άσε με. Ξέρεις τι κάνεις με ευκαιρία μου τώρα. Τόση ώρα, όχι τώρα, πριν 2 λεπτά κοιμήθηκε αυτή εδώ πέρα. Αν δεν πέσει και εσύ, γιατί θα φάμε μετά και μετά πρέπει να σε ξαδέσουμε, γιατί μετά εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ το μεσημέρι. Όχι, εγώ θα φύγω. Πού θα πας? Σπίτι μου. Κι εγώ. Άντε σήκω, ετοιμαστούμε. Άντε σήκω. Άντε. Άντε μου σήκω. Τι μας άρεσε ξαδέρφη σου? Δεν ξέρω ρε πώς, δεν είναι. Γιατί κοιμόσαστε, έχω δει 5 βιντεάκια εδώ πέρα και τραβάω κι άλλα. Πω, θα σκοτώσω, θα πάει το κινητό. Αφού μου λες να την κάνω τι θέλω τη μήνυ. Άσε με. Σήκω. Τώρα σηκώνομαι. Σήκω εσύ πρώτη. Μου σηκώσουν προς την Ελένη. Την Ελένη δεν συνέβη με τίποτα, Γεωργία, άμα τη βρίσκεις κάτι κάνει, κάτι γίνεται. Η Ελένη όμως, παιδί μου, για κούνα λίγο. Να τη βγάλουμε για αυτή σένα. Ελένη, πάμε να φύγουμε. Σήκω. Δεν σηκώνεται, παιδιά, με τίποτα. Θέλω να το τραβήξω αυτό το βίντεο μέχρι να σηκωθεί η Ελένη. Πρέπει να είναι... Καλά, μόλις σηκώσεις πρέπει να φύγουμε. Τι λένε τα φρόκα να μην πω τώρα. Ελένη. Να, στα μούτρα σου. Ελένη. Σηκώστε την ρε παιδιά να φύγουμε. Ελένη, θέλω να φύγουμε, θέλω να κάτσεις. Τι ώρα είναι? Δεν θα είναι. Είναι τι ώρα έχει μάθημα, πας και σηκωθεί. Πού είναι το κινητό? Δεν ξέρω. Κρατάς το κινητό μου, Μαρή. Το δικό μου. 8 φορά. Ελένη! Σήκω. Πάμε... Να, ξέρω εγώ τι θα κάνουμε. Κοίτα οι άλλοι εδώ πέρα. Όπως κάνω. Να σας θυμίσω μία όλες τώρα να βγάλουμε ένα τελικό που θα είμαστε όλες ξύμινες. Εγώ έτσι λέω, άντε να σκοφθούμε και να φύγουμε κιόλας. Γεωργιά! Γεωργιά! Έλα, φεύγουμε. Όταν. Αύριο. Θα φοβάμαι να Καλά, θα φύγουμε γιατί κοιμάται, δεν πειράζει. Ελένη. Γεωργία, φεύγουμε, σοβαρά σου μιλάω τώρα. Αφού η Ελένη κοιμάται. Θα την ξυπνήσω. Ελένη. Έλα, Ελένη. Άντε μου έρχεται να φύγουμε. Μα την τύχη μου. Μα τι, πώς κοιμώνες όλες έτσι. Ελένη. Σήκω μόνο να φύγουμε. Θα τα αφήσουμε εδώ να φύγει μετά. Σήκω, άντε γιατί θα έρθει ξαδέρφη μου, θα με χέσουμε εδώ. Ωραία, άντε. Πρέπει να αργήσω. Άντε σήκω. Σήκω. Αφού έτσι κάτσε μπροστά μου, πώς θα σκοθώ. Ωραία, άντε. Έλα ρε, μ' αρέσει, πρέπει να κάνω κάτι με τα βιντεάκια, τι γίνεται. Κάψα. Έλα, μιλήστε, πείτε κάτι. Έλα, ρε, Αναστασία. Όχι, μη το κλείσεις. Όχι. Έλα. Όχι.